Επιστρέφουμε στο Μέρα Μεσημέρι με φιλοξενούμενο τον εκπρόσωπο τύπου αστυνομίας, τον κύριο Μιχάλη Κατσονοτό. Κύριε Κατσονοτό, καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Δύο θέματα θα συζητήσουμε, πολύ ενδιαφέροντα και τα δύο. Καταρχάς, ας ξεκινήσουμε με το θέμα του Child Alert. Είναι ένα πρωτοποριακό πρόγραμμα που εγκινέζει η αστυνομία και αφορά την άμεση ειδοποίηση σε περίπτωση εξαφάνισης παιδιού, το οποίο είναι και σε κίνδυνο, έτσι. Μάλιστα. Να πούμε ότι η εξαφάνιση παιδιών, κύριε Ευθυμίου, στον ευρωπαϊκό χώρο και ο μη εντοπισμός τους είναι μια ανοιχτή πληγή. Σε αυτή την προσπάθεια δεν μπορούσε να μην επηρεαστεί ή να λείψει η Κυπριακή Δημοκρατία από την υιοθέτηση ενός πρωτοποριακού, πολύ σωστά επισημάνατε, προγράμματος που αφορά έγκαιρη ενημέρωση, ειδοποίηση σε περίπτωση εξαφάνισης παιδιού που εύλογα πιστεύετε ότι εκτίθεται σε κίνδυνο η σωματική του ακεραιότητα. Και έτσι, σε συνεργασία με άλλες 3 ευρωπαϊκές χώρες, την Ελλάδα, η οποία έχει τον πρωταρχικό ρόλο, την Ιταλία και την Πορτογαλία, προχωρούμε στην υιοθέτηση αυτού του προγράμματος. Δεν θα μπορούσε να λείψει συνεισφορά των μέσων μαζικής ενημέρωσης, και εδώ, μιας και μου δίνετε ευκαιρία, να ευχαριστήσω τόσο την τηλεόραση του Αντένα όσο και το ραδιόφωνο για την άμεση ανταπόκρισή τους στην υπογραφή του Μνημονίου συνεργασίας με την αστυνομία, ούτως ώστε να γίνει κατορθωτή η υλοποίηση αυτού του προγράμματος. Δηλαδή, με ποιο τρόπο, τι σημαίνει ουσιαστικά, ακριβώς, εάν θα υπάρξει καταγγελία στην αστυνομία για εξαφάνιση, αρπαγή ή απαγωγή παιδιού που είναι κάτω των 18 ετών, από εκεί και πέρα η αστυνομία, σε συνεργασία με τον Κηδεμόνα, και αφού εξασφαλιστεί η συγκατάθεσή του, θα προχωρήσει να απευθύνει έκκληση προς τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να δημοσιευτούν τα στοιχεία του ανήλικου παιδιού που ουσιαστικά έχει εξαφανιστεί και τίθεται σε κίνδυνο η ζωή του. Και είναι εδώ που αναδεικνύεται η μεγάλη συνεισφορά των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Θα χρησιμοποιήσουμε τις φωτεινές πινακίδες στα highways, ώστε να τοποθετούμε τα στοιχεία ή την περιγραφή του παιδιού που αναζητείται, καθώς και τα σημεία εξόδου ή εισόδου στην Κυπριακή Δημοκρατία, λιμάνια και αεροδρόμια. Από πότε θα ισχύει αυτό το πράγμα? Αυτό εκτιμάται ότι με τον νέο χρόνο θα έχουμε τιμότητα να το εφαρμόσουμε, καθότι είμαστε στη διαδικασία υλοποίησης του. Απομένουν κάποιες τεχνικές λεπτομέρειες και η υπογραφή των μνημονίων συνεργασίας με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, και από εκεί και πέρα είναι θέμα χρόνου. Εκτιμούνται αρχές του 2011 θα υπάρχει ετοιμότητα υλοποίησης. Έχει ήδη αρχίσει και εφαρμόζεται και στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα έχει εφαρμοστεί εδώ και αρκετό καιρό. Είχε αποτέλεσμα αυτό? Μπορώ να πω ότι είχε ουσιαστικό αποτέλεσμα, και προτεργάτες σε αυτή την προσπάθεια ήταν το Ίδρυμα των Χαμόγελων του Παιδιού, όπου πρωτοστατεί σε τέτοιου είδους θέματα. Γι' αυτό και αποφασίσαμε να γίνουμε συνεργάτες σε αυτό το πρόγραμμα και να το υιοθετήσουμε και στο έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Έχουν εντοπιστεί αριθμός παιδιών που είχαν εξαφανιστεί? Βεβαίως έχουν εντοπιστεί. Ακριβώς έχουν εντοπιστεί, ακριβώς λόγω της έγκαιρης ειδοποίησης του κοινού και ευαισθητοποίησης του σε τέτοιου είδους θέματα. Δηλαδή, έτσι, για να καταλάβει ο κόσμος, εσείς δέχεστε το παράπονο. Ακριβώς. Θα υπάρχουν κάποια κριτήρια. Εάν εκτιμήσουμε ότι πραγματικά πρόκειται για αρπαγή ή απαγωγή παιδιού, το οποίο είναι κάτω των 18, επαναλαμβάνω, και εύλογα πιστεύετε ότι κινδυνεύει η σωματική του ακεραιότητα, τότε θα ενεργοποιούμε τον μηχανισμό. Θα τοποθετούνται είτε στο διαδίκτυο είτε μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Θα εκδίδεται ανακοίνωση με τα στοιχεία και τη φωτογραφία του παιδιού, και θα καλείται οποιοδήποτε γνωρίζει να ενδομηνώνει την αστυνομία, να πω ότι έχει δεσμευτεί και τετραψήφιος τηλεφωνικός αριθμός, ο οποίος θα λειτουργήσει όταν θα έχουμε τιμότητα υλοποίηση του προγράμματος. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα υπάρχουν και εκδηλώσεις και πανηγυρικού και επαιτειακού χαρακτήρα, αν θέλετε, μας φοβεί τα 50 χρόνια από την ίδρυση της Κυπριακής Αστυνομίας, και την 5η, αν δεν κάνω λάθος, τη συναυλία στο Προεδρικό Μέγαρο. Η αστυνομία μαζί με την Κυπριακή Δημοκρατία συμπληρώνουν μισό αιώνα ζωής, κύριε Ευθυμίου. Σε αυτό το πλαίσιο δεν θα μπορούσαν να λείψουν οι πανηγυρικού και παιδιακού χαρακτήρα εκδηλώσεις. Μια από αυτές είναι η πραγματοποίηση συναυλίας την ερχόμενη Πέμπτη στις 8.30 το βράδυ, στου κήπου του Προεδρικού Μεγάρου, συναυλία με τον Έλληνα καταξιωμένο τραγουδιστή τον Μανώλη Μητσιά και τη συμμετοχή της Ορχήστρας Χρωμάτων Κύπρου. Να πούμε ότι η εκδήλωση είναι ανοιχτό για το κοινό, και όσοι μας ακούν μπορούν να προσέλθουν στις 8.30 στους κήπους του Προεδρικού για να απολαύσουν μια μουσική μαθησία, όπου επιχειρείται η σκιαγράφηση των 50 χρόνων πορείας της Κυπριακής Δημοκρατίας και της Κυπριακής Αστυνομίας μέσα από 50 στιγμές μουσικής, κύριε Ευθύμη. Δηλαδή, για εξήγηστε μας το λίγο, 50 στιγμές μουσικής. Αυτός είναι ο τίτλος της συναυλίας. 50 στιγμές το έχουμε συνδυάσει με τα 50 χρόνια ζωής της Κυπριακής Αστυνομίας, μέσα από ερμηνείες λόγιων συνθετόπως του Μίκη Θεοδωράκη, του Μάριου Τόκα, θα λέγαμε, του συμπατριώτη μας. Θα επιχειρηθεί να αποτυπωθεί η διαχρονική πορεία της Κυπριακής Αστυνομίας. Ακριβώς, είναι επιλεγμένα κομμάτια. Θα υπάρχουν και ποιητικές παρεμβάσεις σε κάποια από αυτά τα τραγούδια. Εκτιμώ ότι είναι μια πολύ ωραία εκδήλωση και καλούμε το κοινό να ανταποκριθεί. Θα είναι μια μοναδική βραδιά, γιατί η αστυνομία γνωρίζει πώς να προσφέρει τέτοιου είδους ποιοτικές εκδηλώσεις στο κοινό, για το οποίο είμαστε εντεταλμένοι να προστατεύουμε, κύριε Ευθύμη. Μιας και σας έχουμε εδώ πέρα, κύριε Κατσονοτέ, να ρωτήσω και το εξής. Σήμερα, αντιλαμβάνομαι, είχατε και μια συνάντηση, ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο. Είχατε και μια συνάντηση με την ΚΟΠ
για το θέμα της αστυνόμευσης των αγώνων. Μάλιστα. Να πούμε ότι πραγματοποιήθηκε συνάντηση του αρμόδιου βοηθού αρχηγού με τον αναπληρωτή πρόεδρο Εσκόπ, τον κύριο Σάντι, και έχουμε προχωρήσει στην αξιολόγηση του Παγκύπριου Ποδοσφαιρικού Πρωταθλήματος και χαρακτηρίσαμε ποιοι αγώνες κρίνονται υψηλή κινδύνου. Να πούμε ότι η αστυνομία καλείται να αστυνομεύσει συνολικά 182 αγώνες, κύριε Ευθυμίου, εξαιρουμένων των αγώνων κατάταξης. Από αυτούς, οι 20 έχουν χαρακτηριστεί υψηλού κινδύνου, 26 μεσαίου κινδύνου και οι υπόλοιποι 132 ως χαμηλού κινδύνου. Υπήρξε, μπορώ να πω, μια ομοφωνία ως προς το θέμα αντιμετώπισης, γιατί ουσιαστικά με την ΚΟΠ και τους άλλους συναρμόδιους φορείς βρισκόμαστε στο ίδιο χαράκωμα για να αντιμετωπίσουμε τη βία. Συμφωνήσαμε στο ποια μέτρα θα ληφθούν. Από εκεί και πέρα ο πρώτος αγώνας. Είναι προς ανακοίνωση. Βεβαίως, είναι προς ανακοίνωση. Να πούμε, κύριε Ευθυμίου, ότι ο πρώτος αγώνας που έχει χαρακτηριστεί ως αγώνας υψηλού κινδύνου είναι στην τρίτη αγωνιστική, 18 και 19 Σεπτεμβρίου, ο αγώνας μεταξύ των ομάδων ΑΠΟΕΛ και Ανόρθωση στο στάδιο ΓΑΣΥΠΗ. Δηλαδή, θα πούμε ότι στις συσκέψεις που θα προηγούνται τον όποιον αγώνα, πάντοτε σε συνεννόηση με την ΚΟΠ, θα αποφασίζουμε το ποια μέτρα θα ληφθούν σε σχέση με τους οπαδούς της φιλοξενούμενης ομάδας. Δεν υπάρχει ένα κοινό σχέδιο, αλλά θα αξιολογείται για κάθε φορά. Ακριβώς. Θα υπάρχει μια συνάντηση, η σύσκεψη που προηγείται όλων των ποδοσφαιρικών αγώνων, στην οποία παρίστανται όλοι οι εμπλεκόμενοι, στην προκειμένη περίπτωση και η αστυνομία και η ΚΟΠ. Εκεί θα τίθενται οι προϋποθέσεις κάτω από τις οποίες θα προσέρχονται οι οπαδοί της φιλοξενούμενης ομάδας και ποιος ο μέγιστος αριθμός εισιτηρίων, σε μια προσπάθεια να περιορίσουμε αυτά τα φαινόμενα που είδαμε του χρόνου και δεν κοσμούν κανένα από εμάς παρά μόνο να μαυρώνουν το κυπριακό ποδόσφαιρο. Ας ελπίσουμε αυτό να είναι καλύτερα, κύριε Σάντι. Ας ευχηθούμε ότι θα πάμε καλύτερα. Ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Καλό μεσημέρι. Στο σημείο αυτό φτάσαμε στο τέλος και τη σημερινή μας εκπομπή. Θα τα πούμε και πάλι αύριο στη 15. Να είστε καλά. Καλά απόγευμα.